λέτε τέτοια, κύριε Κεφαλογιάννη. Δεν θέλουμε ψυχραιμία πάνω απ' όλα. Λοιπόν, και κυρίως αυτό που θέλουμε, μιας και μπήκατε έτσι δυναμικά, καλωσορίζοντάς σας, είναι ότι ο τόπος πραγματικά θέλει κυβέρνηση αυτή τη φορά. Να καλωσορίσουμε λοιπόν εσάς από τη Νέα Δημοκρατία, Μανώλης Κεφαλογιάννης, ο κύριος Μπίστης, Αλέξανδρος Μπίστης από το ΣΥΡΙΖΑ. Σας ευχαριστούμε και εσάς πολύ που είστε κοντά μας. Τον κύριο Δημήτρη Καρίδη από το ΠΑΣΟΚ. Καλό σας απόγευμα, κύριε Καρίδη. Και τον κύριο Χρήστο Στασινόπουλο από τους Ανεξάρτητους Έλληνες. Λοιπόν, βεβαίως από το πρωί, Κωνσταντίνε. Καλώς από το πρωί. Καλησπέρα και καλό σας απόγευμα. Από το πρωί, λοιπόν, παρακολουθούμε. Παρακολουθούμε κάτι το οποίο φοβάμαι ότι θα πω ότι δεν θα το παρακολουθούμε αύριο. Αν δεν σταματήσουμε να απευθυνόμαστε μόνο σε οικονομολόγους, αν δεν σταματήσουμε όλα να τα βλέπουμε φράγκα λεφτά και αν δεν αρχίσουμε να κοιτάμε τι έχουν να πούνε οι κοινωνικοί επιστήμονες, τι έχουν να πούνε οι κοινωνιολόγοι, οι πολιτικοί επιστήμονες και πώς θα ενισχύσουμε τις διαλεκτικές διαδικασίες σε αυτή την κοινωνία, αυτά τα οποία βλέπουμε, φοβάμαι ότι θα τα ξαναβλέπουμε και θα τα ξαναβλέπουμε. Πάτε σε αυτό ως ερώτηση σε όλους τους καλεσμένους μας σήμερα, κύριε Κεφαλογιάννη, ξεκινώντας από εσάς. Αν εσείς ως πολιτικός, ως πολιτικό κόμμα αισθάνεστε ευθύνη για αυτό το οποίο συνέβη το πρωί, γιατί κάποιο κενό άφησαν τα κόμματα εξουσίας και όχι μόνο για να δημιουργηθούν αυτά τα φαινόμενα που είδαμε το πρωί. Αισθάνεστε ευθύνη? Θα προσυπογράφω όλα όσα είπατε. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι η βία δεν έχει χρώμα. Απλώς πρέπει να καταδικάζεται από το δημοκρατικό τόξο με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η κρίση δημιουργεί τέτοιου φαινόμενα. Αρκεί κανείς να ξεφυλίσει λίγο τις σελίδες της ιστορίας και της ελληνικής και της παγκόσμιας. Στα γρήγορα, σε ένα πρώτο γύρο, λοιπόν, σε αυτή την ερώτηση, όλοι καλεσμένοι μας. Κύριε Μπίστη. Πάντως, γυναίκα δεν χτυπάμε ούτε με τριαντάφυλλο. Ούτε άκρα. Να μας πιέζετε, να μας φτάνετε στα ωριά μας, να μας κάνετε δύσκολες παρεμβάσεις και να δυσκολευόμαστε να απαντήσουμε. Αλλά δεν πετάμε ποτέ για νερό. Αυτό είναι αυτονόητο. Ευθύνες. Δεν ξέρω αν έχει νόημα να σχολιάσουμε το συγκεκριμένο περιστατικό, το οποίο είναι κραυγαλαίο, εξόφθαλμο και νομίζω ότι αποκαλύπτει πλήρως στον ελληνικό λαό το ποιόν αυτής της οργάνωσης. Χαίρομαι που ο κ. Μπογδάνος επικαλέστηκε στην αρχή διάφορες επιστημονικές ιδιότητες και διάφορους κλάδους της κοινωνικών και ανθρωπιστικών σπουδών που πρέπει να μιλήσουν για αυτό το θέμα. Και με αυτή την ιδιότητα, ως πολιτικός επιστήμονας, θέλω να πω δύο λόγια για το φαινόμενο της ακροδεξιάς και του φασισμού. Το να λέει κανείς, καταδικάζω τη βία από όπου και αν προέρχεται, είναι πάρα πολύ εύκολο. Αλλά ταυτόχρονα είναι και στροφοκαμιλισμός. Δεν γίνεται να μην διαχωρίζεις στην ανάλυση σου την βία του καταπιεζόμενου από τη βία του καταπιεστή. Δεν γίνεται δηλαδή να μην διαχωρίζεις αυτόν ο οποίος ασκεί εξουσιαστική βία με αυτόν ο οποίος απέναντι σε αυτή αντιδρά πιθανώς. Η βία των αντεξουσιαστών. Αφήστε μου να ολοκληρώσω μια σκέψη. Είναι ανεκτή. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Είπα κάτι τέτοιο. Λέω όμως ότι πρέπει να είναι διακριτές ως δύο διαφορετικές κατηγορίες βίας. Και είπα ότι το να λέει κανείς καταδικάζω τη βία από όπου και αν προέρχεται, καταδικάζω τη βία από όπου και αν προέρχεται, δεν βοηθάει στην ανάλυση του φαινομένου και άρα στην αντιμετώπιση του. Αν εξισώνεις δηλαδή και δεν καταλαβαίνεις τι προκαλεί το ένα και τι προκαλεί το άλλο, δεν μπορείς και να παρέμβεις πολιτικά ώστε να σταματήσεις και το ένα και το άλλο. Αντιμνημονιακά είναι και τα δύο άκρα. Δεν αυτό που θα σας πούνε οι χρυσαυγίτες είναι ότι είναι κοινωνικά καταπιεσμένοι. Δεν νομίζω ότι έχει κάποια σχέση το μνημόνιο ως διακύβευμα πολιτικό αυτή τη στιγμή με αυτό που λέτε για το τι είναι τα άκρα. Εγώ δεν ξέρω τι είναι τα άκρα. Δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει τα άκρα συναντώνται. Ο ΣΥΡΙΖΑ αισθάνεται ευθύνη. Ναι, εμένα ναι, είναι ένα όχι, κύριε Μπίστη. Να καταλάβουμε ποια είναι η θέση και η δική σας και του κόμματος. Μισό λεπτό. Αυτό που δεν κάνετε μια κουβέντα στην οποία θεωρείτε ότι καλώς πρέπει να συζητάμε λίγο με επιστημονικά κριτήρια. Προσπαθώ να σας αναπτύξω ένα σκεπτικό. Αν θέλετε μονολεκτικά να σας πω, αν ο ΣΥΡΙΖΑ αισθάνεται ευθύνη για αυτό που έγινε σήμερα και αυτό που τόσα χρόνια καταγγέλει. Σήμερα, γιατί δημιουργεί το κενό το πολιτικό που έμεινε ώστε να δημιουργηθούν ακραία κόμματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι χρόνια τώρα που μιλάει για το φαινόμενο της ακροδεξιάς, που μιλάει για το φαινόμενο του φασισμού, που μιλάει για την συγκεκριμένη οργάνωση, έχοντας βρεθεί πολλές φορές σε διαδικασία χοντρής διαφωνίας και σύγκρουσης. Και ξαναλέω ότι αυτοί που έφεραν τη Χρυσή Αυγή σήμερα στην αίθουσα του Ελληνικού Κοινοβουλίου, αυτοί που έβαλαν την ακροδεξιά μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο, αυτοί που έκαναν mainstream ρητορική και αφομοίωσαν και στο δικό τους λόγο μια ακροδεξιά ρητορική,
Διότι αυτό είναι δυστυχώς σήμερα η Νέα Δημοκρατία του κ. Σαμαρά. Το πάτε πολύ στα άκρα. Είναι τόσο σε επίπεδο ρητορικής όσο σε μεγάλο βαθμό και σε επίπεδο στελεχών. Και δεν νομίζω πως είναι η θέση του ΣΥΡΙΖΑ. Μια μεγαλογραφία του Λάος με επικεφαλής τον κύριο Σαμαρά και την κυρία Πακογιάννη. Όλη αυτή η μετακίνηση του φάσματος της πολιτικής συζήτησης από την σοβαρή πολιτική αντιπαράθεση, κύριε Κεφαλογιάννη, σας άκουσα με υπομονή. Εγώ δεν έβρισα όμως. Ούτε εγώ σας έβρισα. Φαίνεται λίγο από Κασιδιάρη. Έχετε λίγο νοοτροπία Κασιδιάρη. Κοιτάξτε, κύριε Κεφαλογιάννη, παρακαλώ καταρχήν να ανακαλέσετε. Παρακαλώ καταρχήν να ανακαλέσετε τους χαρακτηριστικούς. Ας αφήσουμε τον κύριο Πίστη. Δεν σας έκανα κάτι. Όταν λέτε ότι η Νέα Δημοκρατία είναι ακροδεξιό κόμμα, Δεν είπα ότι είναι ακροδεξιό κόμμα. Είπα ότι έχει υιοθετήσει μια ακροδεξιά ρητορική. Είπα ότι έχει υιοθετήσει μια ακροδεξιά ρητορική. Δεν είπα ότι είναι ακροδεξιό κόμμα. Είμαι πολύ προσεκτικός σε αυτά που λέω. Και αφήστε. Ωραία, απαντήσουμε μετά. Παρακαλώ πολύ, κύριε Πίστη. Μία ερώτηση να κάνω. Ολοκληρώστε, γιατί έχουμε και δύο καλεσμένους που δεν έχουν κάνει καν την αρχική Κύριε τοποθέτηση. Κεφαλογιάννη, έχει πει η κυρία Αντωνοπούλου. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Κύριε Κεφαλογιάννη, όχι αυτή τη στιγμή. Έχει πει η κυρία Αντωνοπούλου ότι θα κάνει μια ερώτηση και θα κάνει μια ερώτηση σε 4 ανθρώπους. Ο διάλογος όταν δεν ακολουθείτε γεννά φαινόμενα βία. Σας παρακαλώ, σεβαστείτε. Τη σεβόμαστε. Αλλά εγώ θα κάνω μόνο μία ερώτηση. Όχι, δεν το σέβεστε αυτό. Για να περάσετε και στους υπόλοιπους Γιατί ο καλεσμένους διάλογος σας, βοηθάει πάντα. παραβλέποντας τους Οι χαρακτηριστικούς. μονόλογοι δεν βοηθούν. Λοιπόν, μην μιλάμε καταρχήν όλοι μαζί. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, επίτρεψέ μου. Κύριε Κεφαλογιάννη, να τα βάλουμε στη σειρά. Κάντε τη μικρή ερώτηση. Σας παρακαλώ. Αν είναι κυρίως έτσι όπως φέρθηκε, εσείς καταδικάζετε τους ανθρώπους τη βία που ασκήθηκε όταν έβαλαν τη φωτιά στην τράπεζα και κάηκαν τρεις άνθρωποι ζωντανοί. Κύριε Κεφαλογιάννη, κύριε Πίστη, βάζουμε μια ανατελεία και πηγαίνω στον κύριο Καρύδη. Κύριε Κεφαλογιάννη, Από το Πασόκ. όπως τόσα χρόνια. Κύριε Πίστη, σας παρακαλώ Ναι, αλλά πολύ. έλεγα κάτι, με διέκοψε 2 φορές. Θέλω να πω μια τελευταία φράση. Ολοκληρώστε όμως σύντομα, γιατί δεν θα προλάβουν οι άνθρωποι να πούν ούτε καλησπέρα. Με τη βοήθειά σας. Κύριε Κεφαλογιάννη, βοηθήστε μας. Κύριε Πίστη. Ωραία. Λέω λοιπόν ότι αυτοί οι οποίοι τόσα χρόνια φωνάζουν και λένε ότι αυτοί που καίνε, σπάνε, λαιλατούν, δεν έχουν καμία σχέση με την αριστερά και δεν έχει κανένα νόημα να συζητάμε επ' αυτού, αλλά να συζητάμε να βρούμε ποιοι είναι. Οι συγκεκριμένες καταγγελίες για παρακρατικούς μηχανισμούς οι οποίοι είναι συνδεδεμένοι με τη Χρυσή Αυγή και υπάρχουν βίντεο ντοκουμέντα που το αποδεικνύουν, η διάβρωση των σωμάτων ασφαλείας από στελέχη της Χρυσής Αυγής που αποδεικνύεται σύν της άλλης και από τα αποτελέσματα των εκλογικών κέντρων. Πάντως, δεν μας απαντήσετε αν αισθάνεστε ευθύνη ή όχι. Λοιπόν, στον κύριο Καρύδη, σας παρακαλώ πολύ, κύριε, βοηθήστε με. Κύριε Καρύδη. Κύριε Κεφαλογιάννη, ούτε εσείς είστε. Στον κύριο Καρύδη. Κύριε Κεφαλογιάννη, εάν δεν με απατάει η μνήμη μου, δεν Κύριε είστε δικαστής Κεφαλογιάννη και δεν είμαι και κι εγώ. κύριε Πίστη, Η σας δουλειά μου παρακαλώ είναι να πολύ. αναλύω και να Είπατε, καταγγέλω ή να κύριε συμφωνώ με Κεφαλογιάννη, πριν διαφοροποιούμενο ότι μας σέβεστε. Λοιπόν, και κύριε Πίστη, Κάνετε να πλάκα. πάμε στον κύριο Κάνετε πλάκα. Καρύδη. Κύριε Κεφαλογιάννη, μπορώ να σας πω πλάκα. Στον κύριο Καρύδη. Συνεργασίες προκειμένου να έχουμε την άλλη μέρα κυβέρνηση. Έτσι, για να αναλάβει επιτέλους κάποιος αυτόν τον τόπο. Στη βία, στα φάρμακα, στα ασφαλιστικά ταμεία, στο ΕΦΑΠΑΚ, στις συντάξεις και σε όλα αυτά για να λειτουργήσει η κοινωνία. Γιατί αυτή τη στιγμή και το κράτος δεν λειτουργεί, κύριε Καρύδη. Αυτό είναι αλήθεια που λέτε. Και φανταστείτε τι έχει να γίνει με όλες αυτές τις ελλείψεις που έχουμε, που σε αυτό το μήνα έχουν βγει όλες στην επιφάνεια. Τι έχει να συμβεί αν πάμε σε πολιτικές ή ακολουθήσουμε πολιτικές που λένε για συγκρούσεις τυφλές με την Ευρώπη, για μονομερείς αποφάσεις και που κάποια χρήματα τα οποία παίρνουμε και που αυτό είναι ένα θετικό μέρος των συμφωνιών που παίρνουμε για να καλύπτουμε τα ελλείμματά μας δεν θα τα έχουμε. Μάλιστα. Θα έχουμε παντού. Προφανώς, κύριε Καρύδη, πετάτε το μπαλάκι στο ΣΥΡΙΖΑ για να μπορέσουμε να κάνουμε και λίγο διάλογο. Ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάει για καταγγελία του μνημονίου και δεν ξέρει τι έλεγε. Λοιπόν, κύριε Καρύδη, για να ολοκληρώσω για την κυβέρνηση. Δεν θα μείνει όμως χρόνος να απαντήσουμε. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να υπάρξει μια εθνική κυβέρνηση, όλοι να βάλουν κρασί νερό στο κρασί τους και να κοιτάξουν το συμφέρον, το εθνικό συμφέρον της χώρας και να αφήσουν κατά μέρος διάφορα πράγματα που κυρίως μας χωρίζουν και να δούμε αυτά που μας ενώνουν για να πάει η χώρα μας μπροστά. Και η χώρα χρειάζεται να κυβερνηθεί με ισχυρό τρόπο. Να είστε καλά. Χρειάζεται κυβερνησία με ανθρώπους που γνωρίζουν πώς να κυβερνήσουν. Κύριε Στασινόπουλε. Όχι με αγνό. Ξέρετε τι, αν κατακρεουργούμε το διάλογο με αυτόν τον τρόπο δεν θα πάμε πουθενά. Κύριε Μπίστη, μας ενώνει διάθεση να κυβερνήσουμε αυτόν τον τόπο και μας ενώνει καταδίκη της ακροαριστερής βίας. Σας είπα, καταρχήν πάλι συνδέεται δύο πράγματα τα οποία είναι άσχετα μεταξύ τους και επανέρχεστε στο προηγούμενο. Δεν είμαι βέβαιος, αλλά συνεχίστε. Τι εννοείτε, ορίστε μου τι είναι η ακροαριστερή Μην βία, πάμε, να σας πω. να ζητήσω μια χάρη, γιατί μένουν
Δύο λεπτά κουβέντα. Ποια ερώτηση? Το Δεν θέμα ξέρετε είναι. τι είναι η ακροαριστερή βία. Ορίστε μου εσείς τι είναι η ακροαριστερή βία, να σας πω εγώ. Θα ήθελα να περάσουμε. Θα ήθελα να σας πω την αλήθεια, να σας πω κύριε Κεφαλογιάννη, ότι στην Ευρώπη γίνονται αλλαγές και εμείς κινδυνεύουμε να μείνουμε έξω από αυτό το τρένο. Λοιπόν, έχουμε 2 λεπτά, θα ήθελα. Τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, τι θα κάνει η Νέα Δημοκρατία, τι θα κάνει και ο ανεξάρτητος ή οι ανεξάρτητοι Έλληνες, προκειμένου την άλλη μέρα να κυβερνηθεί ο τόπος. Γιατί δεν έχουμε άλλο περιθώριο. Και σε πολύ μεγαλύτερη περίπτωση για τρίτες εκλογές. Λοιπόν, κύριε Μπίστη. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί κάνουμε μια ουσιαστική αλλαγή στην κουβέντα σε μέρες που είναι πάρα πολύ κρίσιμες. Ήδη σήμερα η κυρία Μέρκελ, όπως τα ξέρετε, όπως φαντάζομαι έχετε μεταδώσει, κάνει λόγο για Ευρώπη 2 ταχυτήτων. Αυτά είναι ακριβώς αυτά που ο ΣΥΡΙΖΑ εδώ και χρόνια φωνάζει και προειδοποιεί, ότι οδηγούμαστε σε ένα σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπου υπάρχουν δικαιώματα, υπάρχει ένα στοιχειώδες επίπεδο ζωής, υπάρχει ένα στοιχειώδες επίπεδο πολιτισμού και σε κράτη παρείες μιας δεύτερης ταχύτητας, τα οποία δεν θα έχουν καμία ουσιαστικά αναφορά στο ευρωπαϊκό κεκτημένο όπως το αντιλαμβανόμασταν και το αντιλαμβανόμαστε όσοι είμαστε υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι αυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης που διαλύει τα πάντα στο πέρασμά της, που διαλύει τους λαούς, που διαλύει τις οικονομίες, που διαλύει τις ζωές των ανθρώπων και οδηγεί σε αυτοκτονίες, σε εθνικισμούς, σε εξάρσεις εθνικών ανταγωνισμών που δεν ξέρουμε που μπορεί να οδηγήσουν σε συνθήκες κρίσης. Αυτό ακριβώς είναι που πρέπει να αλλάξει εντελώς και στη στρατηγική της ίδιας μας της χώρας. Ο τρόπος δηλαδή με τον οποίο θα πάμε στην Ευρώπη, θα διαπραγματευτούμε όχι για το αν θα αποδεχθούμε ή όχι το μνημόνιο, αλλά για το αν είναι δυνατόν να συνεχίσουμε να διαλύουμε τις ζωές των ανθρώπων, αν είναι δυνατόν να οδηγούμε την Ευρώπη στον όλεθρο του φασισμού, γιατί αυτό είναι που ανεβαίνει και ενισχύεται σε συνθήκες κρίσης, και αν μπορούμε να αποδεχθούμε αυτή την κατάσταση. Η δική μας απάντηση είναι ότι προφανώς δεν μπορούμε. Η δική μας απάντηση είναι ότι τόσα χρόνια μιλάμε για την αναγκαιότητα των συμμαχιών με τις χώρες του Νότου και μας λιδωρούν αυτοί που σήμερα επικαλούνται αυτές τις χώρες και την οικονομική τους κατάσταση. Θα έχετε δει που είναι η Ισπανία, έχετε δει που είναι η Πορτογαλία και αμέσως μετά η Ιταλία. Λοιπόν, κύριε Μπίστη. Θεωρώ δηλαδή ότι αυτό που έχουμε να κάνουμε την επόμενη μέρα ως χώρα είναι να πάμε στην Ευρώπη και να τους πούμε ότι δεν είναι δυνατόν εσείς να διαλύσετε την Ευρώπη. Δεν θα σας αφήσουμε. Το θέμα δεν είναι να λέμε τι πρέπει να κάνουν όλοι οι άλλοι για μας. Να λέμε τι πρέπει να κάνουμε και εμείς. Έλεγε κάτι πολύ ωραίο Κέννεντι. Έλεγε μην κοιτάς τι μπορεί να κάνει το κράτος για σένα, κοιτάξτε τι μπορεί να κάνεις εσύ για το κράτος και τον εαυτό σου. Για την πατρίδα μιλάει. Και για την πατρίδα. Το δεύτερο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Η χώρα πρέπει να κυβερνηθεί. Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι η χώρα μπορεί να κυβερνηθεί αν όλο το δημοκρατικό τόξο στην Ελλάδα που συμπεριλαμβάνει και το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία ασφαλώς και το ΣΥΡΙΖΑ και τη Δημοκρατική Αριστερά και τους ανεξάρτητους Έλληνες συμπέσει σε ορισμένα μίνιμουμ διαπραγμάτευσης για το μνημόνιο, για τις κοινωνικές συνθήκες που ζει η Ελλάδα σήμερα, για την ανάπτυξη, για το μέλλον. Αυτό το πρέπει να συμφωνήσουμε που πρέπει να πάει η Ελλάδα τα επόμενα χρόνια. Εκεί λοιπόν πρέπει να συμπέσουμε. Και νομίζω ότι όλα τα κόμματα συμπίπτουν. Νομίζω ότι και ένα μεγάλο κομμάτι του ΣΥΡΙΖΑ συμπίπτει, τουλάχιστον οι 8 από τις 12 συνιστώσεις. Εγώ νομίζω, εάν λίγο από τις ιδεολειψίες τις οποίες έχει μαζέψουμε, κυρίως όσο αφορούν τον μαρξισμό, λενινισμό που καμιά φορά μπερδεύεται και ο Τρόσκιν και ο Μπένετ. Δύο λέξεις, σας παρακαλώ πολύ. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να έχουμε μια κυβέρνηση ολόκληρο του δημοκρατικού τόξου, η οποία θα βγάλει τη χώρα από τα διέξοδα. Κύριε Κεφαλογιάννη, αποφασίστε, είναι μέσα στο δημοκρατικό τόξο ή είναι με την είναι δυνάμεις της ανομίας, της βίας. Αποφασίστε, τη μία μέρα μας λέτε τα έντονα και την άλλη μέρα μας λέτε τα δέχομαι. Λοιπόν, κύριε Κεφαλογιάννη, κύριε Μπίστη. Δεν γίνεται να είμαστε και ανεύθυνοι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Στασινόπουλε, κύριε Καρίδη. Λοιπόν, διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Γεια σας.